Τι γίνεται, ρε παιδιά. Καλή σήμερα. Γιάννης Παπαγιάννης, Νίκος Βέρκος. Πώς είστε, καλοί μας συνάδελφοι, τι κάνετε? Ξέλη, αναπολούμε τις παλιές εποχές του Πασόκ που ανεβαίναμε πάνω οι κυβερνητικοί συντάκτες του που κάλυπταν κυβέρνηση. Από την Τρίτη. Λοιπόν, η ωραιότερη περίοδος για να ξέρουν οι νεότεροι ήταν 2000. Ναι. Δεύτερη περίοδος η Μύτη. 2000, ναι. Ήταν οι πρώτες φορές που ανέβηκα και εγώ στη Θεσσαλονίκη καλύπτοντας κυβερνητικό ρεπορτάζ. Άσχετα αν ήταν το Πασόκ. Προσέξτε. 2000. Τα πάντα πληρωμένα. Τα πάντα, όταν λέμε τα πάντα, όχι μόνο το ξενοδοχείο από την κυβέρνηση. Ναι. Φαγητά, ποτά. Και στο τέλος την Κυριακή, όταν ολοκληρωνόταν η συνέντευξη τύπου, έπαιρνες δώρο και ένα κινητό. Σου έκανε δώρο η τότε κυβέρνηση. Στους η κυβέρνηση. Ναι, ναι, ναι. Και ένα κινητό. Ωραία. Μαζί με σύνδεση. Περίμενε. Ο Νίκος θα με καταλάβει. Πήγαινες τώρα λοιπόν στη Θεσσαλονίκη. Τώρα δεν σου πληρώνω τίποτα. Περίμενε. Πήγαινες τώρα στη Θεσσαλονίκη και σου έκανε τώρα η κυβέρνηση δώρο ένα κινητό. Δεν γίνεται. Δεν σου κάνει τίποτα. Το έπαιρνες. Το χρησιμοποιούσες. Τι θέλει σκέψη. Την αλήθεια. Έλα. Όχι, για δεύτερο. Όχι, θέλω να μου πεις την αλήθεια. Για δεύτερο. Όχι πολύ εύκολα. Όχι πολύ εύκολα είναι η αλήθεια. Εντάξει, αυτές είναι άλλες εποχές βέβαια. Πλέον φεύγεις Σάββατο πρωί, γυρνάς Κυριακή βράδυ. Ναι, έτσι. Έτσι. Και στο τρέξιμο, μάλιστα. Γιατί όλες οι πτήσεις πάντα είναι απογευματινές που πρέπει να. Που θυμάμαι με επί Τσίπρα που ήταν κιόλας οι συνεντεύξεις τύπου ήταν 3 ώρες, 4 ώρες και λέγαμε για το Θεό κάπου να σταματήσει, ας πούμε. Ναι. Ναι. Γιατί θα χάσουμε το αεροπλάνο. Να ενημερώσουμε τον κόσμο ότι με εξαίρεση την κρατική τηλεόραση και το Αθηναϊκό Πρακτορείο, ναι, κανένας άλλος συνάδελφος που εκπροσωπεί μέσο δεν πάει με πληρωμένα τα έξοδα από την κυβέρνηση. Και έτσι είναι το σωστό, βέβαια. Βεβαίως. Λέει τι γινόταν. Ακριβώς. Αυτό είναι το σωστό. Πλήρωναν τους πάντες. Αυτό είναι. Ξενοδοχεία. Δεν έχει καμία πολιτική οθότητα αυτό που περιγράφεις. Και το κινητό στο τέλος. Άλλαξε λοιπόν, εποχές. Σαν πως το Πασόκ να πήρωνε. Ακριβώς. Να πούμε λίγο το πρόγραμμα του Πρωθυπουργού, αν θέλετε. Ναι, τελευταίες πινελιές, έτσι. 7 η ώρα θα είναι στο αεροδρόμιο Μακεδονία ο Πρωθυπουργός. Στις 8 η ώρα το βράδυ στο Ηλέκτρα Παλά, στο γνωστό ξενοδοχείο του κέντρου της Θεσσαλονίκης, ο κυβερνητικός εκπρόσωπος παραχωρεί μια μίνι δεξίωση εντός εισαγωγικών στο ισόγειο του ξενοδοχείου. Εκεί θα παραστεί ο Πρωθυπουργός. Θα πάει σε μια εκδήλωση της ΟΝΕΔ λίγο αργότερα. Και αύριο κανονικά το πρόγραμμά του θα περιοδεύσει στα περίπτερα, στη ΔΕΤ, στα εγγένεια κτλ. Κτλ. Το βράδυ ομιλία και αύριο και μεθαύριο η συνέντευξη τύπου. Η συνέντευξη τύπου, στην οποία ουσιαστικά θα αναλύσει λίγο περισσότερο όσα θα εξαγγείλει. Τώρα, θέλω να μου πεις με το χέρι στην καρδιά, Νίκο. Παρακαλώ. Θα του τη χαλάσει τη ΔΕΘ ο κύριος Κασελάκης του Μητσοτάκη, δηλαδή. Θα γίνει ο πρωταγωνιστής αυτός. Εντάξει, δεν ξέρω αν θα του τη χαλάσει. Πάντως, τα φώτα της δημοσιότητας θα στραφούν για κακό λόγο στον ΣΥΡΙΖΑ, γιατί θα έχουμε την συνεδρίαση της Κεντρικής Επιτροπής. Μια συνεδρίαση, είχαμε χθες κιόλας και πολιτική γραμματεία, έτσι. Που και εκεί είχαμε άλλη μια υποχώρηση, άλλη μια στροφή από τον κύριο Κασελάκη. Με αρκετούς να προσπαθούν να καταλάβουν, για να δώσουμε και στον κόσμο μια έτσι εικόνα, ναι, τι ακριβώς έγινε. Αρχή. Λοιπόν, ο κύριος Κασελάκης εχθές ήθελε να ακούσει όλα τα στελέχη πρώτα να τοποθετηθούν και μετά θα μιλούσε ο ίδιος. Άκουσε τον Παύλο Πολάκη να αμφισβητεί. Να θέτει θέμα ηγεσίας. Να θέτει θέμα. Όχι απλώς θέμα ηγεσίας. Να λέει ότι πάμε σε εκλογές άμεσα. Ναι. Δηλαδή να συντάσσετε. Δεν κατέθεσε πρώτα στην κυρία Γερμανού. Κύριε Βασίλη, και την ομάδα των. Τι είναι αυτό, είναι η πρώτη φορά που βρίσκονται τέτ α τέτ, ναι, και του το λέει μπροστά του. Του, ναι, λέει δεν κάνεις για αυτό. Όμως δεν κατέθεσε πρόταση μορφής. Μα νομίζω ότι δεν προβλέπεται σε αυτή τη διαδικασία. Όχι σε αυτή. Είναι για την Κεντρική Επιτροπή. Έτσι. Μα θα έπρεπε να την είχε προαναγγείλει. Αυτό μας έλεγε. Είπε βασικά το εξής, ότι αν δεν προχωρήσουμε. Αν δεν προχωρήσεις σε κάλπες, τότε θα τα πούμε στην Κεντρική Επιτροπή αφήνοντας. Ναι, να εννοηθεί ότι εκεί θα καταθέσει πρόταση μορφή. Τι θα πει, κοίτα, ούτε η στάση του Πολάκη είναι ξεκάθαρη. Όχι, ακριβώς. Αλλά προσέξτε τώρα. Ακούει λοιπόν επίσης ο κύριος Κασελάκης την Όλγα Χεροβασίλη, ναι, ακούει πολλά στελέχη να του λένε. Ο κύριος Παπάς ήταν εναντίον αυτής της προοπτικής και είπε ότι δεν πρέπει να γίνουν γιατί θα ταλαιπωρηθεί ο κόσμος. Και βγαίνει ο κύριος Κασελάκης και λέει ότι. Κοιτάξτε να δείτε. Με μια πρόταση μομφής θα διαιρούσε το κόμμα μας, θα προκαλούσε απογοήτευση, θα ρευστοποιούσε το κιόλας, ΣΥΡΙΖΑ. Θα πλήγωνε το κόμμα. Θα πλήγωνε τον κόσμο μας, βεβαίως. Τον κόσμο, οπότε λέει δεν έχει νόημα κι αυτό. Οπότε πάμε λέει στο συνέδριο, στο καταστατικό συνέδριο να τα λύσουμε όλα εκεί. Προσέξτε. Mm. Ο κύριος Κασελάκης, σας θυμίζω ότι αρχικά έλεγε βρείτε μου αντίπαλο και πάμε. Να. Όταν αμφισβητήθηκε, είπε εντάξει, είπαμε για μια κουβέντα παραπάνω, πάμε στην Κεντρική Επιτροπή να βάλετε, να, θέμα μομφής. Όταν του είπαν και το άφησαν να εννοηθεί ότι θα μπει θέμα μομφής και του λένε κάνε εκλογές, λέει τώρα εντάξει, μην τα βάλουμε αυτά στην Κεντρική Επιτροπή. Πάμε στο συνέδριο. Εμένα στις 6 Οκτωβρίου μιλάμε. Ναι. Ατζηχρήστο. Μαλώνεις, ρε, μαλώνω. Τώρα δεν μαλώνω εγώ. Κερδίζει χρόνο. Είναι φοβερό. Κερδίζει χρόνο όμως και πάει στο συνέδριο το οποίο το ελέγχει.
Συγγνώμη, μπορεί να φτάσουν 6 Οκτωβρίου. Μιλάμε για 6 Οκτωβρίου. Όπως χαρακτηριστικά μου έλεγαν, έχουμε δρόμο μπροστά μας. Όχι ένα και δύο, πολλά στελέχη όταν πήραμε χθες τα. Κάναμε το ρεπορτάζ και έλεγαν ότι τους έλεγα. Γιατί είχαμε, ας πούμε, και την απόφαση για τον κύριο Σπύριτζη που ουσιαστικά, όπως είχαμε προαναγγείλει, όπως είχαμε πει, πάει παρακάτω μετά την ΔΕΘ, μετά την Κεντρική Επιτροπή, άρα περίπου προς, κοντά στα Χριστούγεννα. Και λέω, ναι, αλλά πώς θα είναι σε εκείνη τη φάση ο ΣΥΡΙΖΑ? Και μου λένε, πρώτον, δεν ξέρουμε αν θα υπάρχει Κεντρική Επιτροπή, γιατί μπορεί να την καταργήσει ο Κασελάκης. Δεύτερον, δεν ξέρουμε αν θα υπάρχει ο ίδιος ο ΣΥΡΙΖΑ. Τρίτον, δεν ξέρουμε αν θα υπάρχει ο ίδιος ο Κασελάκης. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι μέχρι τις 6 Οκτωβρίου μπορεί για ό,τι συζητάμε τώρα απλά να μην υπάρχει. Καλά, ποιες 6 Οκτωβρίου? Εδώ για αύριο δεν ξέρουμε. Ακριβώς. Τι θα γίνει και μεθαύριο. Άσε που μέχρι τότε μπορεί να έχει εκλέξει πρόεδρο και το Πασόκ και σε κάποια σενάρια ο Σπύριτζης, ας πούμε, θα ήταν μέχρι και ευπρόσδεκτος πίσω. Ναι, εντάξει, υπάρχουν. Έχει ήδη γίνει μια κουβέντα παντού. Υπάρχουν. Κοίταξτε. Να τα. Στο Πασόκ πρέπει να σας πω ότι δεν είναι ένα και δύο τα στελέχη τα οποία. Περίμενε, πριν πάμε στο Πασόκ. Περίμενε. Ναι. Πες μας λίγο το εξής. Το λέγαμε νωρίτερα και με τον Γιάννη. Εδώ θα μπουν κάτω τα κομπιουτεράκια τώρα. Ναι. Πρέπει να δούμε πόσα είναι. Καταρχήν, τα μέλη της Κεντρικής Επιτροπής είναι. Είναι 300. Κανονικά 300, αλλά νομίζω ότι αυτή τη στιγμή είναι. Μπορεί και να έχουν γίνει αναπληρώσεις στην ώρα που μιλάμε, αλλά ας πούμε 300. Μέχρι πριν από λίγες ημέρες. Το συζητάγαμε πάλι. Η Κεντρική Επιτροπή αριθμούσε 291 ενεργά μέλη. Τώρα, εγκαταστάθηκαν αυτοί. Πώς είναι τα πράγματα εκεί πέρα? Πώς είναι οι Κασελίστας, πώς είναι οι του Παπά, πώς είναι του Πολάκη, πώς είναι των 87, που δεν είναι 87, είναι 103. Θυμάστε ότι είχαμε κάνει εδώ εκτιμήσεις, αλλά το θέμα είναι ότι αν τώρα ρωτήσεις τον επικεφαλής κάθε ομάδας, ούτε αυτοί ξέρουν ακριβώς να σου πούνε. Α, ωραία. Δηλαδή, υπάρχουν, ας πούμε, αυτοί που είναι κοντά στον κύριο Κασελάκη, τα στελέχη που είναι κοντά στον κύριο Κασελάκη και αυτοί που είναι κοντά στον κύριο Παπά, οπότε αυτούς τους παίρνουμε ως ένα. Ωραία. Ωραία. Οι εκτιμήσεις που έχω ακούσει εγώ είναι ότι είναι από 130 μέχρι 160. Ποιοι είναι 130-160? Ορίστε. Κασελάκη. Ναι, Κασελάκης και Παπάς. Λοιπόν. Κασελάκης και Παπάς, 130. Άρα περίπου. Κοίτα, το 130 δεν τους κάνει. Το 160 τους περισσεύει. Το 160 μια χαρά τους φαίνεται. Προσέξτε τώρα. Υπάρχουν, από την άλλη, αν πας, ας πούμε, για παράδειγμα στους 87 ή σε αυτούς που είναι κοντά στον κύριο Πολάκη, ο οποίος δεν έχει πολλά στελέχη, σου λένε πάνω κάτω τα αντίστοιχα νούμερα. Αλλά η αλήθεια είναι ότι στην πραγματικότητα βρίσκεται μια ομάδα περίπου 50 στελεχών, οι οποίοι είναι στη μέση και οι οποίοι κανείς δεν ξέρει τι θα κάνουν. Αυτή τι είναι? Αυτή είναι ή πρώην που ήταν, ας πούμε, κοντά στον κύριο Κασελάκη, ή πρώην κοντά στον κύριο Παπά, ή είναι γενικός πρόσωπο τα οποία δεν έχουν τοποθετηθεί. Είναι σε μια στάση αναμονής, δεν ξέρουν. Μια στάση αναμονής για το τι ακριβώς θα κάνει και τι θα πει επίσης ο κύριος Κασελάκης. Γιατί προσέξτε, αν ο κύριος Κασελάκης, που το συνηθίζει, βγει στην Κεντρική Επιτροπή και τους πει ότι είστε υπονομευτές, ότι δεν ξέρετε τι θέλετε, ότι δεν κάνετε πολιτική κριτική, ότι τα έχετε βάλει μαζί μου και ότι γενικά καλύτερα να το τηλέφωνο. Ωραία. Εκεί καταλαβαίνετε ότι θα βαρύνει αλλιώς η απόφασή τους. Και επειδή είπες Τσίπρα, πολύ σημαντικό. Ο κύριος Κασελάκης. Είχε πάει στο Ηρώδειο. Όρισε. Είχε πάει στο Ηρώδειο. Ναι, ναι, πήγε στο Ηρώδειο. Ο κύριος Τσίπρας πήγε και ο κύριος Κασελάκης χθες, πρέπει να σας πω. Αλλά ο κύριος Κασελάκης στην τοποθέτησή του στην πολιτική γραμματεία επιτέθηκε στον κύριο Τσίπρα, κύριος Κασελάκης, με ένα περίεργο τρόπο και μια πολύ σοβαρή αιχμή. Γιατί είπε ο κύριος Κασελάκης ότι εγώ σε όλη μου την πορεία, από όταν εξελέγην, έχω φερθεί έντιμα σε όλους. Στον Νίκο Φίλη, στον Ευκλήδη Τσακαλώτο, στην Έφη Αχτσιόγλου, στον Αλέξη Χαρίτση, όσους δηλαδή και όσες φύγανε. Φύγανε. Έτσι. Έχω φερθεί έντοιμα και στον Αλέξη Τσίπρα. Α. Άρα λοιπόν τον ταύτισε. Το ταύτισε με τους υπονομευτές, με τους αποχωρήσαντες. Άρα Νίκο, αυτό εμένα μου δείχνει ότι περιμένει οπωσδήποτε να παρέμβει ο Αλέξης Τσίπρας. Δηλαδή είναι σαν να του λέει γιατί τόσο καιρό δεν το κάνει αυτό. Πάντως κερδίζει χρόνο. Επειδή έχει τη σφραγίδα, παραμένει το φαβορί και ο κυρίαρχος σε σωματικό επίπεδο των εξελίξεων. Και πολύ φοβάμαι ότι όσο κερδίζει χρόνο, τόσο θα αποδυναμώνονται οι άλλοι. Εγώ θα σας πω βέβαια ότι. Αυτό βλέπω εγώ. Εγώ θα σας πω ότι όσο προσπαθεί να κερδίσει χρόνο, τόσο χάνει ο ΣΥΡΙΖΑ. Για τις δημοσκοπήσεις. Θα πάει πέμπτο κόμμα τελικά. Τις δημοσκοπήσεις διαρκώς στήρεται. Αυτό είναι δεδομένο. Νομίζω ότι με έκπληξη παρατηρώ ότι αυτό απασχολεί μόνο εμάς. Ναι, είναι αλήθεια αυτό. Μεταξύ τους αυτούς οι οποίοι είναι τώρα στα μαχαίρια, δεν φαίνεται, δεν έχει γίνει καμιά σημασία να πει κάποιος, παιδιά, 8%. Έτσι. Υπάρχει κάτι ακόμα, Νίκο. Δεν έχει σχηματοποιηθεί το πρόσωπο το οποίο θα είναι απέναντι στον Κασελάκη σε περίπτωση σωματικής αναμέτρησης. Πολύ βασικό αυτό που λέει. Ναι, ποιος θα είναι, κύριο Βασίλη? Εντάξει, πάνω φάμελος. Του λένε, πάμε σε εκλογές. Απλά το θέμα είναι τώρα ο κύριος Κασελάκης φαίνεται ότι είναι αγκιστρωμένος. Αυτή την εικόνα δείχνει. Ότι είναι αγκιστρωμένος είτε από τους μηχανισμούς στην Κεντρική Επιτροπή, είτε λέει να πάμε στο συνέδριο και όχι σε εκλογές. Ποιο θα είναι το πρόσωπο που θα τον σπρώξει από τον 7ο του Μουνδούρου τώρα? Γιατί το ένα πρόσωπο το οποίο λέει
λέει, μας απειλεί ότι θα βάλει υποψηφίο, το ένα κύριο Πολάκη. Ναι. Θα δούμε τώρα. Δεν ξέρω. Άλλο, ο Πάμελος το άλλο ποιο είναι. Η Γεροβατήλη. Υπάρχει μια κινητικότητα. Σίγουρα υπάρχουν επιθυμίες. Τα ονόματα που ακούγονται είναι αυτό του κύριου Φάμελου. Η κυρία Γεροβασίλη ίδια και σε συνέντευξή της είπε ότι καθίστε να δούμε αν θα γίνουν εκλογές και πού θα πάει το πράγμα. Και βλέπουμε. Γιατί μπορεί να μην γίνουν εκλογές. Δηλαδή, τι θέτε τέτοιο. Προεδρικές. Ναι, μπορεί και να μην γίνουν, προφανώς. Μπορεί με κάποιο τρόπο ο Κασέρεξης τον πλευρά. Προφανώς. Να πάει και να πει. Να σας πω πολύ απλά πώς μπορεί να μην γίνουν εκλογές. Λοιπόν, πάει ο Κασελάκης μεθαύριο και λέει: ορίστε, κάντε μου μομφή άμα θέλετε. Οι άλλοι, ας πούμε, για παράδειγμα, του κάνουν μομφή. Ή δεν του κάνουν μομφή. Και οριακά κερδίζει. Και πάει στο συνέδριο. Τι συνέδριο θα είναι αυτό, καταλαβαίνετε ότι θα γίνεται ο κακός χαμός. Και επειδή ακριβώς, προσέξτε τώρα, και αυτό το λένε και οι αναλυτές, που φαίνεται από τις δημοσκοπήσεις αυτό, οι ψηφοφόροι του ΣΥΡΙΖΑ δείχνουν χαμηλό ενδιαφέρον και απογοήτευση για τα όσα συμβαίνουν στον ΣΥΡΙΖΑ. Άρα λοιπόν θα πάει ένας πρόεδρος, ο οποίος θα εκλεγεί από ένα εκλογικό σώμα, το οποίο προφανώς θα είναι συρρυκνωμένο. Δηλαδή, και δικό του. Επίσης, προσέξτε, το είδαμε στο γιατί αποφεύγει. Θυμάστε τις τελευταίες αποδοκιμασίες στο συνέδριο ανθρώπων του Κασελάκη στους Εδώ τα λέγαμε. Και κάτι τελευταίο. Γιατί αποφεύγει ο κύριος Κασελάκης να πάει επίσης σε προεδρικές εκλογές? Γιατί αν γίνουν τώρα προεδρικές εκλογές στο ΣΥΡΙΖΑ, όχι 150 δεν θα πάνε. Είναι πιθανό να δούμε το 1/3 ή και λιγότερους. Που θα δείχνει ότι είναι πράγματι στο 8%. Οπότε γι' αυτό το τρενάρι, λες Νίκο, έτσι. Τέλος πάντων, λοιπόν, αυτό είναι το ένα κομμάτι. Γιάννη, τώρα να γυρίσουμε λίγο πίσω σε σένα για να αρχίσουμε να ανοίγουμε ζητήματα τα οποία αφορούν λίγο και την τσέπη μας. Ναι, ναι. Γιατί αυτά αφορούν κάποιον κόσμο τώρα που συζητάμε. Αλλά δεν ξέρω πόσο αυτά εδώ. Τα άλλα που έχουν να κάνουν με την τσέπη μας. Ναι. Πες μας λίγο λοιπόν τώρα τι γίνεται με το. Ο Πρωθυπουργός θα ανακοινώσει ένα χάρτη, ένα οδικό χάρτη εισοδηματικών. Αυξήσεων στα εισοδηματικά κριτήρια, αλλά και όχι μόνο. Θα ανακοινώσει πράγματα για την καθημερινότητα. Μας ταιριάζει ο τίτλος «Λίγα σε πολλούς». Γιατί εγώ αυτό καταλαβαίνω ότι πάει. Γιατί ούτως ή άλλως το καλάθι είναι μικρό και θέλει να ικανοποιήσει όσο το δυνατόν περισσότερες επαγγελματικές και κοινωνικές ομάδες. Άρα από λίγα πράγματα σε περισσότερες ομάδες. Ακριβώς. Και με μόνιμες αυξήσεις και στα ακίνητα και στους συνταξιούχους και στους ένστολους και στους αγρότες. Επειδή έχουμε ρεπορτάζ στη συνέχεια. Είχαμε και τον κύριο Κωστή Χατζηδάκη χθες εδώ στο Ακριβώς. 24. Και προανήγγειλε μερικά πράγματα. Να σας πω ότι ο κύριος Χατζηδάκης είναι ο πιο εγκρατής από όλους. Είναι αυτός ο οποίος συγκρατεί τα αιτήματα των υπουργών που λένε άνοιξε το ένα, άνοιξε εκείνο το καλάθι, δώσε εκεί, δώσε στον άλλον. Και ο κύριος Χατζηδάκης ως τσάρος οικονομίας προσπαθεί να είναι όσο πιο εγκρατής γίνεται. Ο Πρωθυπουργός θα έχει δύο σήμερα εκπλήξεις. Θα ανακοινώσει δύο πράγματα τα οποία δεν έχει κανένας καταλάβει ποια μπορεί να είναι. Δεν έχουν διαρρεύσει. Υπάρχουν δύο λαγοί στο καπέλο. Τώρα να ακούσουμε πρώτη φορά. Μπορεί να είναι λαγουδάκι. Ναι. Πάντως δεν τα έχουμε πει ούτε εμείς στο ρεπορτάζ μας, ούτε άλλοι συνάδελφοι στο δικό τους ρεπορτάζ. Τώρα τι μπορεί να είναι αυτά, κανένας δεν μπορεί να το πει με βεβαιότητα. Μένει να το δούμε στη σημερινή ομιλία του Πρωθυπουργού. 36 θα είναι συνολικά τα μέτρα τα οποία θα ανακοινώσει. Πάντως πολύ σημαντικό το κομμάτι και για τους συνταξιούχους. Αυτό το έκτακτο μπορεί να μα που ακούγεται Γιάννη. Και το κομμάτι με τους ένστολους για πρώτη φορά μετά από πάρα πολλά χρόνια το να δουν κάποιες αυξήσεις στις αποδοχές για τα νυχτερινά. Γιατροί, νοσηλευτές και μόνιμη απαλλαγή του αγροτικού πετρελαίου για τους αγρότες. Και αυτό είναι κάτι σημαντικό, το οποίο ζητούσαν οι αγρότες.